Γεια σας, είμαι η Ουρανία Κυριάκου και παίζω ποδόσφαιρο στη γυναικεία ομάδα της Ομονίας. Θεωρώ ότι είναι μια εξαιρετική πρωτοβουλία, επειδή ο αθλητισμός είναι στην καθημερινότητα του περισσότερου κόσμου, ειδικά μεγάλες διοργανώσεις όπως για παράδειγμα το Παγκόσμιο Κύπελλο, το Super Bowl, οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Γίνονται πάρα πολλές εκδηλώσεις που μπορούν παράλληλα να έχουν επιπτώσεις στο περιβάλλον. Όπως για παράδειγμα ο κόσμος που κάνει χρήση πολλού πλαστικού μιας χρήσης, οι μεταφορές. Οπότε σημαντικό να δούμε ποιες είναι οι επιπτώσεις που μπορεί να έχουν αυτές οι διοργανώσεις στο περιβάλλον και λύσεις με τις οποίες μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Πιστεύω είναι πολύ σημαντικό όσοι ασχολούνται με τον αθλητισμό, έστω είτε επαγγελματικά, είτε ως χόμπι, είτε απλώς να παρακολουθούν, είναι πολύ σημαντικό να έχουν κάποια περιβαλλοντική συνείδηση, επειδή μπορεί να φαίνονται λεπτομέρειες, όμως επειδή είναι κάτι που γίνεται κάθε μέρα στα events που γίνονται στα σπορτ, να έχουν αρκετό αντίκτυπο στο περιβάλλον. Οπότε με μικρές πράξεις στην καθημερινότητα, όπως και στην καθημερινότητα μας, όμως και στον αθλητισμό, μπορεί πραγματικά, θεωρώ, να γίνει αρκετή διαφορά, αν το προσέξουμε. Εγώ προσωπικά προσπαθώ με μικρές καθημερινές πράξεις να μειώσω το αποτύπωμα μου στο περιβάλλον. Ξεκινώντας από η πιο απλή πράξη, η οποία είναι να έχω το παγούρι μου, αντί να χρησιμοποιώ κάθε μέρα πλαστικές μπουκάλες. Να μειώσω τις αγορές σε πράγματα που δεν χρειάζομαι, δηλαδή να ψωνίζω ρούχα συνέχεια ή από μεγάλες πασίγνωστες ιστοσελίδες που είναι γνωστό ότι δεν έχουν την περισσότερη περιβαλλοντική συνείδηση, ας το πούμε, ή να ψωνίζω από second hand καταστήματα, αλλά πρώτα τη μείωση της κατανάλωσης και μετά ανακύκλωση ή να φτιάξω κάτι που έσπασε. Νομίζω πως το καλύτερο παράδειγμα είναι αν χρησιμοποιήσουμε κάποιο γνωστό αθλητή. Για παράδειγμα, φανταστείτε ο Κριστιάνο Ρονάλντο να ποστάρει στα social media ότι κάνει κάτι για το περιβάλλον. Δηλαδή να χρησιμοποιεί το ποδήλατο, να σπάει αντί τη Ferrari ή αντί κάποιον ιδιωτικό jet ή οποιαδήποτε άλλη πράξη, δηλαδή να μειώσει την κατανάλωση. Ένας άνθρωπος μπορεί να επηρεάσει εκατομμύρια παιδιά. Είδαμε το και από τη διαφήμιση με την Coca-Cola που είχε κάνει τότε ο Κριστιάνο Ρονάλντο, ότι σε μια μέρα είχαν πέσει πωλήσεις κατά πάρα πολύ της Coca-Cola. Οπότε, χρησιμοποιώντας τους αθλητές πρότυπα για τα παιδιά, μπορεί να επηρεάσει άμεσα και σε μεγάλο βαθμό την κοινωνία. Στηρίζω το Τέρα Σύπρια, που είναι περιβαλλοντικός οργανισμός, μη κερδοσκοπικός, γιατί προσπαθώ να στηρίζω τις οποιασδήποτε δράσεις που γίνονται για το περιβάλλον. Το Τέρα Σύπρια βοηθά τόσο στη διατήρηση και στην προστασία της βιοποικιλότητας και κάνει πάρα πολλές δράσεις για την κλιματική αλλαγή, για ευαισθητοποίηση, για δράση, έτσι ώστε να επηρεάσει και τον κόσμο, όμως και τους πολιτικούς και όσους παίρνουν αποφάσεις για έναν περιβάλλον φιλικό για όλους μας, και για τους ανθρώπους και για τα ζώα, που πρώτα επηρεάζει τον άνθρωπο και την υγεία μας.